Ξεκινά μια ψαροπούλα απ' το γυαλό. Απ' το γυαλό. Ξεκινά μια ψαροπούλα απ' την Ύδρα τη μικρούλα και πηγαίνει για στουγάρια όλο γυαλό. Όλο γυαλό. Επισκεφτήκαμε σήμερα το πρωί τις Τετάρτες για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στην Ιχθυόσκαλα, την οποία θεωρούμε πυλώνα ανάπτυξης για την πόλη της Καβάλας. Ο πρωτογενής τομέας, πέραν από τον αγροτικό τομέα, περιέχει μέσα και τα λιεύματα. Τα λιεύματα της περιοχής θεωρούμε ότι είναι πολύ μεγάλα για να δώσουν νέα προοπτική στην πόλη και αυτό θα βγει μέσα από την κατάλληλη διαχείριση που θα γίνει στην Ιχθυόσκαλα της Καβάλας. Η Ιχθυόσκαλα της Καβάλας είναι μια παραδοσιακή Ιχθυόσκαλα με πάρα πολλά μεγάλα λιεύματα. Ξαναγηθήκαμε σήμερα από έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι σημαίνει ψάρι, τον Ανδρέα τον Καραποπνιώτη, και θέλουμε μέσα στο πρόγραμμά μας να εντάξουμε στον αναπτυξιακό τομέα της πόλης και την ανάπτυξη της Ιχθυόσκαλας μέσα από μια καινούργια προσπάθεια που θα κάνουν οι άνθρωποι που γνωρίζουν πώς μπορούν να απογειώσουν αυτήν την περίπτωση, δηλαδή της Ιχθυόσκαλας, και μέσα από αυτό να απογειώσουν και την οικονομία της πόλης. Έχει μέσα παλικάρια απ' το γυαλό. Το πρόβλημα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ιχθυόσκαλα είναι ότι εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει μια δουλειά για να γίνει η αναβάθμιση, ένα πρόγραμμα νομίζω 2,5 εκατομμυρίων ευρώ, διότι κατά την άποψη των τεχνικών υπήρχε πρόβλημα στατικό και είπαν να αλλάξουν γενικώς δοκάρια και διάφορα άλλα τεχνικά θέματα, τα οποία θα είχαν σαν αποτέλεσμα το να μην υπάρχει πρόβλημα στατικότητα στην Ιχθυόσκαλα. Δυστυχώς όμως για όλους εμάς τους συναλλασσομένους, ενώ ξεκίνησε το έργο, για λόγους που εμείς δεν γνωρίζουμε ακόμη, ξεκίνησε να γίνει το 1/3 της Ιχθυόσκαλας και εδώ και 2 χρόνια δεν έχει ολοκληρωθεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό για την Ιχθυόσκαλα, για τους συναλλασσομένους, γιατί φέτος περάσαμε ένα χειμώνα που πάγωνε όλος ο κόσμος που συναλλάσσεται, ενώ παλιότερα ήταν κλειστά από παντού και υπήρχε μια σχετική θερμοκρασία για να αντιμετωπίσουμε το χειμώνα. Το γεγονός ότι δεν ολοκληρώνεται το έργο είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό και καλό είναι ο κάθε υποψήφιος δήμαρχος το έχει υπόψη του και ενδεχόμενα να βοηθήσει όπου μπορεί.